Γεια σας. Τι θα λέγατε σήμερα να φτιάξουμε μία μιλόπιτα, έτσι. Μία μιλόπιτα φανταστική, έτοιμη σε 5 λεπτά, πεντανόστιμη. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποιήσεις στα βίντεο μας, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μας. Οτιδήποτε χρειάζεται μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας, μαγειρικές απολαύσεις στο Facebook. Και τώρα πάμε να σας δείξω τη συνταγή, την εκτέλεση και τα υλικά. Σε ένα μπολ θα βάλουμε 4 αυγά. 150 γραμμάρια ζάχαρη. Χτυπάμε με το μιξεράκι μας. Θα βάλουμε μία τσιμπιά αλάτι, εκατό γραμμάρια βούτυρο, θα συνεχίσουμε το χτύπημα. ...250 γραμμάρια γάλα, ...400 γραμμάρια αλεύρι, ...2 κουταλιές του γλυκού baking powder, θα ανακατέψουμε με μία σπάτουλα θα αφήσουμε στην άκρη. Καθαρίζουμε 4 με 5 μήλα. Καθαρίσαμε τα μήλα μας, βάζουμε σε ένα ταψί 25x35 λίγη από τη γέμισή μας, την απλώνουμε. Στο ταψί έχω βάλει από κάτω λαδόκολλα. Βλέπετε. Εφόσον λοιπόν απλώσαμε τη ζύμη μας, θα πάρουμε μήλα.
Θα τα απλώσουμε κατά μήκος του ταψιού. Λοιπόν, βάλαμε τα μήλα μας. Θα πασπαλίσουμε με λίγη κανέλα, εάν θέλετε, προαιρετικά. Θα ρίξουμε το υπόλοιπο μείγμα ρίχνουμε το υπόλοιπο μείγμα μας πάνω από τα μήλα μας και απλώνουμε. Έχουμε ανάψει το φούρνο μας 160 βαθμούς αέρα ή 170 αντιστάσεις και θα ψήσουμε μέχρι να πάρει ένα ωραίο χρώμα. Χρόνος ψησίματος περίπου 35 λεπτά ή 30 με 35 λεπτά. Αυτή η μιλόπιτα γίνεται φανταστική. Είδατε πόσο γρήγορα έγινε. Η μιλόπιτά μας είναι έτοιμη, έτσι. Όπως σας είπα, 30 με 35 λεπτά ψήσιμο, είναι ανάλογα το φούρνο σας. Απλά τσεκάρετε, βλέπετε ότι έχει πάρει ένα ωραίο χρώμα και είμαστε μία χαρά. Κομμένη, θα την δείτε στην αρχή του βίντεο. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεό μας, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μας. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook. Και εμείς θα τα πούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!